Κουζίνα αλαγκρέ. Λαζάνια με κιμά σήμερα, μέσα στη γεύση και στα αρώματα, ζουμερά και πεντανόστιμα. Μπαίνουμε στην κουζίνα, γράφουμε τα υλικά και πάμε να τα μαγειρέψουμε μαζί. Ξεκινάμε. Βάζουμε ελαιόλαδο στην κατσαρόλα και μόλις ζεσταθεί και κάψει ξεκινάμε να καβορτίσουμε το κιμά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καβορτιστεί πάρα πολύ ωραία ο κιμάς και να μοσχομυρίσει. Ανακατεύουμε και σιγά σιγά προσθέτουμε και τα μπαχαρικά. Κανέλα, δαφνόφυλλα, μπαχάρι και γαρίφαλο. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Και κατόπιν προσθέτουμε και το κρεμμύδι το ψιλοκομμένο. Ανακατεύουμε να τσιγαριστεί το κρεμμύδι, να βγάλει τη γλύκα του και τα αρώματά του και μόλις γυαλίσει προσθέτουμε και το σκόρδο. Και κατόπιν το σέλινο ψιλοκομμένο, το καρότο ψιλοκομμένο και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Μυρωδιές και αρώματα αναδύονται μέσα από την κατσαρόλα μας και αλατοπιπερώνουμε. Κατόπιν προσθέτουμε και τον πολτό της ντομάτας, ντοματό πολτό και ανακατεύουμε να τσιγαριστεί καλά η ντομάτα. Μόλις γίνει αυτό σβήνουμε με λευκό κρασί. Σβήνουμε με λευκό κρασί, ανακατεύουμε και αφήνουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ. Κατόπιν προσθέτουμε και την ψιλοκομμένη ντομάτα. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα, πάρα πολύ ωραία και κατόπιν προσθέτουμε κρύο νερό. Τόσο όσο να σκεπάζει λίγο τον κιμά για να μπορέσει να μαγειρευτεί και τον αφήνουμε να σιγοβράσει στην άκρη της φωτιάς. Αφού τον σκεπάσουμε και με μια λαδόκολλα τον αφήνουμε να σιγομαγειρευτεί. Πάρα πολύ ωραία. Καπάκι στην κατσαρόλα, τραβάμε την κατσαρόλα στην άκρη της φωτιάς και την αφήνουμε να σιγομαγειρεύεται. Κατόπιν εμείς ετοιμαζόμαστε για την μπεσαμέλ. Κατσαρόλα βούτυρο και μόλις ξεκινάει και λιώνει προσθέτουμε και το αλεύρι. Με μια ξύλινη σπάτουλα ανακατεύουμε έτσι να τσιγαριστεί, να καβορτιστεί το αλεύρι, να μην μυρίζει αλευρίλα και κατόπιν προσθέτουμε και το γάλα. Προσθέτουμε το γάλα και ανακατεύουμε συνεχόμενα έτσι για να μην έχουμε σβολάκια και να έχουμε ωραία υφή μες στη σάλτσα. Αλάτι πιπέρι, συνεχίζουμε το ανακάτεμα, όλα πάνω στη φωτιά. Αφήνουμε λίγο τη σάλτσα να σιγομαγειρευτεί και προσθέτουμε και το μοσχοκάριτο. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα, βλέπετε την υφή της κρέμας, λία, πάρα πολύ ωραία. Τη βγάζουμε από τη φωτιά, τραβάμε δίπλα και προσθέτουμε και το κεφαλοτήρι και τα δύο αυγά, δύο κρόκους από αυγά, δύο κροκάδια δηλαδή. Χτυπάμε δυνατά και ανακατεύουμε όλα τα υλικά να αντέσουν μεταξύ τους, πάρα πολύ ωραία, είμαστε έτοιμοι. Βγάζουμε και το κιμά πάνω από τη φωτιά, βγάζουμε τη λαδόκολλα, βλέπετε την υφή, έχει πιει όλα τα υγρά του ο κιμάς, είναι έτοιμος. Αφαιρούμε τα μπαχαρικά που έχουμε βάλει, παίρνουμε το πυρέξ, λίγο βούτυρο, λίγη μπεσαμέλ, λίγη σάλτσα ντομάτας, φρέσκια ντομάτα την οποία την έχουμε βράσει λίγο, χωρίς πολλά, λίγο λαδάκι, λίγο αλάτι πιπέρι και κατόπιν στρώνουμε από πάνω μια στρώση λαζάνια. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία, λίγο μπεσαμέλ, λίγο ντομάτα και το κιμά. Εδώ πρέπει να προσέξουμε αγαπητές φίλες και φίλοι να έχει αρκετή υγρασία το φαγητό για να μπορέσουν τα λαζάνια να τραβήξουν την υγρασία, να μαγειρευτούν και να αντέσουν όμορφα με τα υπόλοιπα υλικά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το προσέχουμε. Αυτό ξαναπροσθέτουμε πάλι, είναι η ίδια διαδικασία, την κάνουμε 3 φορές. Βλέπετε μπεσαμέλ, ρευστή μπεσαμέλ, η ντομάτα, όλα αυτά τα κάνουμε για να πάρουν τα ζυμαρικά την υγρασία, ο κιμάς να έχει λίγα ζουμάκια κι αυτός, τα απλώνουμε όμορφα ωραία και συνεχίζουμε και από την πάνω πλευρά με τα λαζάνια. Κατόπιν όταν το κάνουμε αυτό, μπεσαμέλ και κεφαλοτήρι τριμμένο και λίγες σταλές από βούτυρο. Πάρα πολύ ωραία. Μοσχομυρίζει το φαγητό, είναι αυτό που λέμε ότι πολλές φορές η καλή μέρα φαίνεται από το πρωί, φαίνεται ότι θα κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Βάλαμε την μπεσαμέλ λοιπόν, το βούτυρο, το κεφαλοτήρι και είμαστε έτοιμοι να φορνίσουμε. Φορνίζουμε στους 165-170 βαθμούς για 25 λεπτά περίπου.
Ορίστε, ο χρόνος πέρασε, τα λαζάνια έχουν ψηθεί στην εντέλεια, ξεφουρνίζουμε και βλέπετε την εικόνα του φαγητού. Τα αφήνουμε 3 λεπτά να σταθεί το φαγητό και το μεριδοποιούμε. Κόβουμε με ένα κοφτερό μαχαιράκι και σερβίρουμε σε ζεστά πιάτα. Και ορίστε αγαπητές φίλες και φίλοι, εδώ με τα λαζάνια της κουζίνας à la grecque. Όπως τα είπα, ζουμερά και πεντανόστιμα. Ο κιμάς καβουρδισμένος άψογα στην εντέλεια, με τη γλύκα από το κρεμμύδι, τα αρώματα της κανέλας, το μπαχάρι και το γαρίφαλο σε πλήρη αρμονία. Πραγματικά ένα φαγητό που αρέσει σε όλους, μικρούς και μεγάλους. Ένα φαγητό που όταν το βάζουμε στη μέση του τραπεζιού βγει από το φούρνο λαχταριστό, ζουμερό και μοσχομυριστό. Όλοι τρώμε και κανείς δεν μιλάει. Αγαπητές φίλες και φίλοι, αυτή είναι η κουζίνα à la grecque. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ ότι μαγειρεύουμε εύκολα, γρήγορα, νόστιμα και οικονομικά. Μεγάλα μαγειρέματα, μεγάλες απολαύσεις από την κουζίνα à la grecque. Γεια και χαρά σε όλους.